Γεια σας φίλες και φίλοι, σήμερα είμαι εδώ και θέλω να σας πω ότι να ξέρετε, τι θέλω να σας πω τώρα, παιδιά δεν ξέχασα, ναι, παιδιά μπορεί το κανάλι να σταματήσει να το διαγράψω παιδιά, δεν πάει καθόλου καλά το κανάλι. Ο Greek Gamers, τον ευχαριστώ πάρα πολύ που έκανε comment. Να κάνει και ένα subscribe please. Και παιδιά θα αρχίσω και το Minecraft και GTV είναι τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Τα μόνα που έχω. Βασικά έχω και PlayStation 2 αλλά έχω χάσει το χειριστήριο. Και βασικά στο κανάλι θα κάνουμε πιο πολύ τέτοιες μικρές ειδοποιήσεις όπως σας κάνω τώρα. GTV, Minecraft και διάφορα Q&A, videos, γενικές συζητήσεις και τέτοια παιδιά. Όμως αν δεν φτάσω στους 10 subs στο κανάλι μου δεν γίνεται να προχωρήσω παιδιά. Έχω φτάσει στους 3 subs. Αν δεν πάω στους 10 subs θα κάνω και θα πεθάνω παιδιά. Θα σταματήσω το κανάλι. Αν δεν σταματήσω στους 10 subs θα γίνει κάτι το καλύτερο παιδιά. Γι' αυτό. Γεια σας.